Welcome to FEARS Dialogues, the official podcast of the European Project FEARS. Across a series of episodes featuring interviews from 8 different European countries, we delve into insightful conversations, fostering informative discussions that touch upon historical contexts, present challenges, and explore potential future pathways. These FEARS Dialogues traverse topics related to feminist movements, gender equality, women's and LGBTQ+ rights, and the political challenges and solutions unique to each FEARS country or at the European Union level. Σας καλωσορίζουμε στη συζήτηση που πραγματοποιείται στα πλαίσια των podcast FEARS Dialogues. Στην Ελλάδα, το έργο FEARS είναι ένα ερευνητικό έργο με θέμα φεμινιστικά κινήματα και αναγέννηση της δημοκρατίας στην Ευρώπη, που πραγματοποιείται σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Υπεύθυνη υλοποίηση στην Ελλάδα είναι το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, με επιστημονικό υπεύθυνο εμένα, τον Αλέξη Πιολή. Και σήμερα η συζήτησή μας θα γίνει με την Νίνα Σεφεριάδου, η οποία δραστηριοποιείται σε αυτά τα ζητήματα στην περιοχή της Λάρισσας και ευρύτερα. Θα δώσω τώρα το λόγο στην Νίνα να μας μιλήσει λίγο για τον εαυτό της και να μπούμε κατευθείαν στη συζήτηση. Καλησπέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είμαι η Νίνα Σεφεριάδου. Συμμετέχω πολλά χρόνια στο αντιρατσιστικό κίνημα και τα τελευταία σχεδόν 8 χρόνια στο φεμινιστικό κίνημα. Συμμετέχω σε κάποιες συλλογικότητες, ειδικά στη συλλογικότητα Μέδουσας, που είναι μια φεμινιστική συλλογικότητα εδώ στη Λάρισα, και στην αντιρατσιστική πρωτοβουλία Λάρισσας. Πολύ ωραία. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε με ένα γενικότερο ερώτημα. Υπάρχει τα τελευταία 15 χρόνια και από την έρευνά μας, αλλά και από ευρύτερη γνώση, διαπιστώνουμε ότι στην Ελλάδα υπάρχει όντως μια αναζωογόνηση του φεμινιστικού και του ΛΟΑΤΚΙ κινήματος, και αυτό έχει φέρει διάφορα σημαντικά αποτελέσματα, αλλά ασκείται από έναν χώρο, θα λέγαμε, της αριστεράς ή των ταξικών εργατικών αγώνων, ασκείται μια κριτική ότι η ενασχόληση με τέτοια ζητήματα αποτελεί υπαναχώρηση από ευρύτερους αγώνες με ριζοσπαστικό πρόσημο που επιδίωκαν ένα γενικότερο κοινωνικό μετασχηματισμό, και ότι ουσιαστικά αποτελεί ένα περιορισμό σε αυτό που ονομάζεται και από τα δεξιά και από τα αριστερά δικαιωματισμό. Οπότε θα ήθελα να ξεκινήσουμε με αυτό. Ποια είναι η σημασία, κατά τη γνώμη σου, της εμπλοκής σε αυτούς τους αγώνες για θέματα φύλου και σεξουαλικότητας, και κατά πόσον όντως είναι ένας περιορισμός ή δεν είναι? Ο δικαιωματισμός που χρησιμοποιείται ως μορφή για το φεμινιστικό κίνημα, και θα έλεγα και για το αντιρατσιστικό κίνημα, από την εμπειρία μου, είναι μια κριτική υποτίθεται από τα αριστερά, με το επιχείρημα κυρίως της μερικότητας των δικαιωμάτων αυτών έναντι του ταξικού. Δεν θα σταθώ στο επιχείρημα πως οι γυναικοκτονίες είναι ισοδύναμες σε αριθμό με τα εργατικά ατυχήματα, ούτε ότι τα θύματα από τις ρατσιστικές κρατικές πολιτικές είναι χιλιάδες. Θα σταθώ κυρίως σε αυτό το φαντασιακό που ορίζει μάλλον την δυτική εργατική τάξη ως λευκή, αρενοπή, ρωμαλαία, χωρίς καμία ευαλωτότητα. Εξάλλου και το τραγούδι «Η δουλειά κάνει τους άντρες» είναι χαρακτηριστικό αυτού του χαρακτηρισμού, αυτού του φαντασιακού, που οφείλει να είναι το κέντρο της πολιτικής μας δράσης και αναφοράς, άσχετα αν αυτό αποτελεί στην ουσία μια κοινωνική κατασκευή που δεν ανταποκρίνεται πλέον στη σύνθεση της τάξης. Θα σταθώ επίσης και στην καταστροφική πολιτική της υποτίμησης των αναπαραγωγικών διαδικασιών έναντι των παραγωγικών σχέσεων, θα έλεγα, όπου ο καπιταλισμός έχει επιβληθεί με μια φοβερή εξουσία επί της ουσίας πάνω στα σώματά μας, η οποία εξουσία στην ουσία δημιουργεί καθεστώτα αλήθειας, αδιαφυσβήτητα καθεστώτα αλήθειας, ταξικά πατριαρχικά
απεικιοκρατικά αυτά τα καθεστώτα αλήθειας. Επίσης δημιουργεί ταξινομήσεις, ιεραρχήσεις, αποκλεισμούς και πειθαρχήσεις. Κατά συνέπεια, σήμερα εγώ δεν δέχομαι ότι το φεμινιστικό κίνημα, ότι ο δοκιματισμός δεν είναι ολοκληρωμένη πολιτική παρέμβαση. Σήμερα νομίζω ότι το φεμινιστικό κίνημα βάζει στο κέντρο της πολιτικής του το σώμα ως ύπαρξη και ως ζωή. Η Σίλβια Φεντερίτσι, την οποία τη διαβάζω και μου αρέσει πάρα πολύ η τοποθέτησή της σε πάρα πολλά ζητήματα, αναφέρει πως η ιστορία του σώματος είναι η ιστορία των ανθρώπων, γιατί δεν υπάρχει, λέει, πολιτισμική πρακτική που να μην έχει γραφεί πρώτα απ' όλα πάνω στο σώμα. Επομένως, το σώμα, αν το δούμε σαν μέσο παραγωγής, το σώμα μπήκε, ήρθε στο προσκήνιο πολιτικών διαχείρισης, γιατί ακριβώς ο καπιταλισμός ήθελε να το κάνει πιο παραγωγικό, όπως ήθελε να κάνει τη φύση και τη γη. Κατά συνέπεια, λέει η Φεντερίτσι, η πρώτη μηχανή που ανέπτυξε ο καπιταλισμός δεν ήταν η ατμομηχανή, αλλά το ανθρώπινο σώμα. Κατά συνέπεια, όταν βάζουμε σαν φεμινιστικό κίνημα το σώμα στο κέντρο της πολιτικής μας, νομίζω ότι με αυτόν τον τρόπο συναρθρώνουμε τις ταξικές και τις εφηλετικές και τις έμφυλες όψεις που έχουν καθοριστική σημασία για την οργάνωση των αντιστάσεών μας. Επομένως, δεν δέχομαι, εγώ το αντίθετο πιστεύω, ότι το νέο κύμα του φεμινισμού, αυτό που ζούμε τα τελευταία χρόνια, και δεν το λέω μόνο για την Ελλάδα, αλλά κάνω μια αναφορά στο παγκόσμιο φεμινιστικό κίνημα, δεν θεωρώ ότι είναι πολιτικά ουδέτερο. Νομίζω ότι διεκδικεί την ανατροπή της έμφυλης καταπίεσης, αλλά αυτό το συναρθρώνει με την ταξική εκμετάλλευση, με τον ρατσισμό, με την αποικιοκρατία, με τη βία, με τον ιμπεριαλισμό. Βλέπετε ότι φεμινιστικές συλλογικότητες μπαίνουν στην πρώτη γραμμή αυτή τη στιγμή στον αγώνα ενάντια στη γενοκτονία της Παλαιστίνης. Οπότε, ας πούμε, αυτόν τον ισχυρισμό δεν το δεχόμαστε. Τώρα θα ήθελα να δούμε λίγο με αναφορά κυρίως στο ελληνικό πλαίσιο, αλλά και ευρύτερα με θες, ποια θεωρείς ότι είναι τα κύρια ζητήματα στις έμφυλες σχέσεις, τα κύρια διακυβεύματα, οι κύριοι αγώνες, οι κύριες διεκδικήσεις. Σε θέματα, όπως είπα, ισότητας και ελευθερίας, φύλων και σεξουαλικότητας. Μερικά από τα θέματα που βρίσκονται στο επίκεντρο της δράσης μας, μιλάω τώρα και από την εμπειρία μου συμμετέχοντας στην φεμινιστική συλλογικότητα, είναι στην ουσία ο έμφυλος άνισος καταμερισμός και η φυσικοποίηση της έμφυλης καταπίεσης και ανισότητας, είναι η χειραγώγηση των σωμάτων των γυναικών και των αναπαραγωγικών μας λειτουργιών, είναι η ενδοοικογενειακή βία, ο βιασμός, οι γυναικοκτονίες, η ρύθμιση της σεξουαλικότητας, η επιβολή της ετεροσεξουαλικότητας, η εργοδοτική βία και η ανισότητα στην εργασία. Εδώ έχουμε πολύ τρανταχτά παραδείγματα και όσον αφορά τα θέματα των γυναικοκτονιών και της έμφυλης βίας. Το 2021 η Ελλάδα κατέγραψε το υψηλότερο ποσοστό γυναικοκτονιών πανευρωπαϊκά, και σύμφωνα με μια έρευνα του ΕΚΕ, το 42% των γυναικών στην Ελλάδα έχει δεχτεί κάποια μορφή έμφυλη βία. Ενώ η παρουσία στο δημόσιο χώρο για αρκετά queer άτομα είναι μια συνωμοσία τρόμου επί της ουσίας. Επομένως, σήμερα βάζοντας στο κέντρο της πολιτικής μας το σώμα ως ύπαρξη και ζωή, θεωρώ ότι αναδεικνύουμε τα θέματα της έμφυλης βίας, το τραύμα, τη σεξουαλικότητα, αλλά και
Αλλά στην ουσία όλα αυτά, ε, με όλα αυτά που καταπιανόμαστε, απαιτούμε στην ουσία μια κοινωνική δικαιοσύνη. Και η κοινωνική δικαιοσύνη θεωρώ ότι μπορεί να αποτελέσει το ενοποιητικό στοιχείο στις κοινωνικές διεκδικήσεις και στους πολιτικούς αγώνες εναντίον των παγιωμένων σχέσεων εξουσίας, αμφισβητώντας όλους τους υπάρχοντες καταπιεστικούς μηχανισμούς και θεσμούς. Ωραία, επειδή γνωρίζω και γι' αυτό κάνουμε τη θεωρητική σου γνώση, κάνουμε τη συζήτηση αυτή, γιατί έχει μια πρακτική εμπλοκή με αυτά τα ζητήματα, συμμετέχει σε συλλογικότητε, σε κινηματική δράση. Θα ήθελε να μα πει λίγο από τη δικιά σου εμπειρία, σε τι είδου κινηματική δράση, συλλογική δράση εμπλέκεσαι, τι κάνει ακριβώ, πώ πραγματοποιείται, τι πετυχαίνει μέχρι τώρα και ποιες είναι οι βασικές αδυναμίες που παρατηρείτε και θα ήθελες να γίνουν κάπως τα πράγματα καλύτερα εκεί. Ε, Ανέφερα και πριν ότι ερχόμαστε διαρκώς αντιμέτωπα με όψεις και πλευρές αυτής της έμφυλης βίας και με το τραύμα της συνάμα, έτσι. Και όλα αυτά τα κι εγώ και σε μένα, αυτό που καθιερώθηκε με έναν τρόπο σαν μητού, έτσι, στην ουσία παράγουν ένα εμείς. Ε, Γιατί η ύλη του τραύματος είναι αυτή που μας διαλύει μερικές φορές, αλλά μπορεί και να μας επανασυγκροτεί και να μας επαναορίζει. Επομένως, το πρώτο και πιο σημαντικό είναι για μας η συλλογικοποίηση και η δημιουργία κοινοτήτων. Ε, Όταν αφηγούμαστε μέσα σε αυτές τις κοινότητες, στην ουσία αφηγούμαστε τις ιστορίες μας. Αλλά όταν αφηγούμαστε αυτές τις ιστορίες, όταν επιχειρούμε να αφηγηθούμε αυτές τις ιστορίες, ε, αυτό θεωρώ ότι αποτελεί και μια πρακτική αντίστασης. Γιατί μέσα από αυτό κατανοούμε ότι η έμφυλη βία που ασκείται δεν είναι ένα μεμονωμένο γεγονός που συμβαίνει σε μένα, στην άλλη, στο άλλο. Αλλά συνδέεται με τον τρόπο οργάνωσης της κοινωνικής ζωής και τον τρόπο με τον οποίο η εξουσία θέλει να μας ελέγχει. Επομένως, το πρώτο που συγκροτούμε και έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία για να μας ενδυναμώνει είναι οι κοινότητές μας. Τώρα, όσον αφορά το ρεπερτόριο δράσης, θεωρώ ότι είναι πλούσιο. Από συζητήσεις που γίνονται στα πλαίσια της κοινότητας, αλλά και πιο και ανοιχτές και δημόσιες συζητήσεις, διαμαρτυρίες, πορείες, καλλιτεχνικές επιτελέσεις, δράσεις έμπρακτης αλληλεγγύης απέναντι, δράσεις έμπρακτης αλληλεγγύης μάλλον στα θύματα, στις επιζώσεις θα έλεγα καλύτερα, ή στα επιζώντα, και οικονομική στήριξη πολλές φορές, γιατί εδώ πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι η οικονομική πλευρά του αγώνα των επιζώντων μιας έμφυλης βίας είναι στραγγαλισμός, είναι οικονομικός στραγγαλισμός. Ξέρουμε από την άλλη ότι ίσως μερικά πράγματα δεν αρκούν, δεν φτάνουν, ότι ο αγώνας πρέπει να είναι διαρκής, ότι έχουμε να αντιμετωπίσουμε από φαινομενικά αθώα, σεξιστικά στερεότυπα, μέχρι πολύ πιο από το είσαι άντρας όταν είσαι άντρας φοράς παντελόνια, δηλαδή ξέρετε όλα αυτά τα στερεότυπα που ακούγονται στον κύκλο, στο κοινωνικό περίγυρο κλπ. Είσαι μάγκας και όλα τα σχετικά. Μέχρι στο να αγωνιστούμε για να υπάρχουν δομές αναχώματα. Δομές οι οποίες να μπορεί μια καταγγελία που γίνεται από μια επιζήσισσα ή ένα επιζών άτομο να μην είναι μάταιη, να μην είναι επώδυνη, να μην είναι στιγματιστική. Αυτό χρειάζεται πάρα πολύ. Και στα πλαίσια αυτών των δομών είναι και οι κοινότητες μας, αλλά
δεν αρκούν. Θέλει πολλά πράγματα περισσότερα σε αυτό το τομέα. Ναι. Να σε ρωτήσω διευθυνσιά κάτι από αυτό, κάτι πάνω σε αυτά τα δύο. Κάνω τρία στοιχεία. Το πρώτο είναι, επειδή το έχουμε συζητήσει αυτό το θέμα και μου έχει τραβήξει το ενδιαφέρον αυτό που είπες, που είχες επισημάνει και εσύ και συντρόφισσες στην ομάδα, ότι πολλά από τα θύματα της επιζήσεως τέλος πάντων είναι άτομα τα οποία δεν έχουν ένα αγωνιστικό παρελθόν, να το πούμε με αυτόν τον τρόπο, ούτε μια τέτοια ταυτότητα. Αλλά εσύ θεωρείς ότι το γεγονός ότι κάνουν αυτή την προσπάθεια, ότι βλέπονται σε ένα τέτοιο αγώνα, έρχονται σε σύγκρουση με το θήτη, φεύγουν από μια κακοποιητική κατάσταση, είτε είναι οικογένεια, είτε είναι προσωπική σχέση, ότι έχει μια πολιτική διάσταση και μια πολιτική αξία από μόνο του και είναι καλό να αναγνωρίσετε και να μην λέμε «Α, η τάδε, ξέρω εγώ, είναι απολυτικ, ωραία, εντάξει, έπεσε θύμα σε αυτήν την κατάσταση, αλλά μέχρι εκεί». Αυτό θα είναι το ένα και μετά θέλω να δούμε για τις δομές και με την καταγγελία και το δικαστικό σύστημα. Ε, Εγώ θεωρώ ότι είναι μια επιτυχία του φεμινιστικού κινήματος ότι αυτή τη στιγμή βγαίνουν οι γυναίκες πολλές και καταγγέλουν την έμφυλη βία που βιώνουν. Άσχετα αν αυτές οι θηλυκότητες συμμετέχουν ή όχι στο φεμινιστικό κίνημα και δεν είναι προϋπόθεση προφανώς. Ε, Νομίζω παίρνουν κουράγιο όμως ξέροντας ότι δεν θα είναι μόνες. Οπότε αυτό ας το κρατήσουμε σαν ένα βασικό, ε, σαν μια βασική αγωνιστική μας κατάκτηση. Τώρα, το άλλο που είπα και είναι σημαντικό, ότι ψάχνοντας το καθένα μας και κάθε επιζήσασα να βρει τους λόγους και τις αιτίες, μπαίνει σε μια διερώτηση αντικειμενικά. Γιατί μου συνέβη, τι είναι αυτό που στην ουσία δεν συμβαίνει μόνο σε μένα, αλλά συμβαίνει σε εκατοντάδες γυναίκες, και τι είναι αυτό που οπλίζει το χέρι αυτού που με χτυπά, που με βιάζει κλπ. Οπότε όλη αυτή ε, η διερώτηση βγάζει κάποια συμπεράσματα και οδηγεί σε κάποια συμπεράσματα. Οπότε κάθε μια μετά μπορεί να βρει το δρόμο της. Αυτό. Ωραία. Είπες ότι χρειαζόμαστε δομές αναχώματα και ότι η καταγγελία είναι και ό,τι ξεκινάει με αυτή είναι μια πολύ δύσκολη διαδικασία. Καταρχάς για τις δομές τυπικά υφίσταται. Σε καταφύγια υπάρχει ένα νομικό πλαίσιο για αυτό το ζήτημα. Άρα εκεί το πρώτο που θα ήθελα να δούμε και λίγο βαθύνοντας αυτά που πες είναι ποια είναι τα ζητήματα που βλέπετε εδώ, ας πούμε, στη Λάρισα, γιατί ασχολείστε πρακτικά καθημερινά με αυτά. Τι ελλείμματα υπάρχουν σε αυτές τις δομές και το θεσμικό πλαίσιο, το ένα, και το άλλο πολύ πρακτικά μετά στην ίδια τη δικαστική διαδικασία, αστυνομική παύλα δικαστική, την παρυπέτεια είναι η τραγωδία η οποία ξεκινάει με μια τέτοια καταγγελία. Ποια είναι τα κύρια θέματα που αντιμετωπίζουν αυτά τα θύματα, δηλαδή. Αλλά ξεκινήσουμε από τις δομές. Μετά θα το επαναλάβω. Οι δομές και το θεσμικό πλαίσιο για σένα, τι ελλείμματα έχουν. Ναι. Για τα κύρια ελλείμματα εδώ στην καθημερινή σας εμπειρία. Δεν χρειάζεται να μιλήσουμε τώρα για την Ελλάδα. Ναι, καταρχάς να πούμε ότι οι δομές αυτές που υπάρχουν αυτή τη στιγμή είναι για να μπορεί να μείνει μια γυναίκα μερικές μέρες ή και κάποιους μήνες, όχι διαπαντός προφανώς, όταν θα φύγει από το σπίτι της. Τα πράγματα, πρώτον, αυτές οι δομές δεν αρκούν. Δεύτερον, και δεν αρκούν ειδικά στις πολύ μεγάλες πόλεις. Έτσι, είναι πάρα πολύ λίγες οι δομές και το ξέρουμε αυτό, γιατί συζητάμε με όλες τις φεμινιστικές συλλογικότητες πανελλαδικά. Δεύτερον, παίρνουν πάρα πολλά θέματα όταν μια γυναίκα έχει μεγάλα παιδιά. Αυτά δεν είναι δεκτά στις δομές, παιδιά άνω των 15 χρονών. Οπότε αυτό είναι ένα πρόβλημα. Δεν μπορεί να πάει η επιζήσια στη δομή και το παιδί της να είναι στον δρόμο. Ε, το, το πιο σοβαρό όμως από όλα, πέρα από τις δομές, γιατί
Ας πούμε, θα μπορούσε επίσης να φιλοξενηθεί σε φιλικά περιβάλλοντα κλπ. Βέβαια και αυτό δεν αρκεί, γιατί χρειάζεται και μια ψυχολογική υποστήριξη, έτσι. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Άρα το βασικό είναι η ψυχολογική υποστήριξη, και το πιο βασικό απ' όλα είναι ότι μια επιζήτησα μετά μπαίνει σε έναν δικαστικό αγώνα με τον θήτη, ο οποίος, πέρα από το ότι είναι επώδυνος, στιγματιστικός κλπ. Το είπα και πριν, είναι οικονομικά δυσβάστατος. Πόσο δε μάλλον, δηλαδή, μα τα δικαστήρια που πρέπει να γίνουν, από τα ασφαλιστικά μέτρα ως την επιμέλεια, ως το διαζύγιο κλπ. Απαιτούν, μπορώ να πω, και 10 και 12 χιλιάδες ευρώ. Να έχεις ένα τέτοιο budget, έτσι. Οπότε καταλαβαίνω ότι οι γυναίκες οι οποίες δεν εργάζονταν, ή έχουμε και περιπτώσεις γυναικών που εργάζονταν αλλά οι κακοποιητές σύζυγοι κρατούσαν τα χρήματα για πάρτι τους, είναι πάρα πολύ δύσκολο να ανταποκριθούν. Και έχουμε τύχει σε περιπτώσεις που λυγίζουν στο οικονομικό κομμάτι. Εκεί κάνουμε ό,τι μπορούμε, βέβαια, σαν φεμινιστικές συλλογικότητες, με την οικονομική στήριξη. Και το τελευταίο που θα πω, πολύ πολύ πιο σοβαρό από όλα, γιατί κάπως και με το οικονομικό, είναι η αντιμετώπιση στα δικαστήρια. Ναι, αυτό ήθελα, εκεί ήθελα να καταλήξω. Έχουμε μια δικαιοσύνη, η οποία δεν είναι δικαιοσύνη, έτσι. Επί της ουσίας έχουμε ένα δικαστικό σύστημα πατριαρχικό. Το καταλαβαίνουμε κάθε φορά που μπαίνουμε στις δικαστικές αίθουσες. Το καταλαβαίνουμε οι ίδιες οι επιζήσεις όταν φτάνουν στο σημείο να λένε ότι αν ήξερα ότι θα περάσω αυτό εννοούν στη δικαστική αίθουσα, έτσι, μπορεί και να μην έκανα την καταγγελία. Αυτό νομίζω ότι είναι ίσως το πιο σοβαρό, που θέλει σοβαρή θεσμική αντιμετώπιση, και δεν νομίζω ότι είναι αυτή τη στιγμή, αν δεν απαιτήσουμε μια κοινωνική δικαιοσύνη, ότι θα μπορέσουμε εύκολα να το πετύχουμε. Τα τελευταία χρόνια, παράλληλα με την αναζωογόνηση της φεμινιστικής δράσης κινητοποίησης και των κινητοποίησεων των ΛΟΑΤΚΙ στην Ελλάδα και διεθνώς, έχουμε και μια, όχι κατά ανάγκη αναβίωση, αλλά εκ νέου ανάλυση ενός αντιφεμινιστικού και αντιλοάτκι κινήματος, το οποίο και στην Ελλάδα έχει πολλές παραφιάδες και εκδηλώσεις από κόμματα όπως η Νίκη του Βελόπουλου, του Λατινοπούλου κτλ. Έχει τις εκκλησιαστικές οργάνωσεις και διάκριτα στην κοινωνία των πολιτών, που στρέφονται ρητά και σε αυτό που θεωρώ εκλαμβάνουν ως φεμινισμό και στα δικαιώματα της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας. Με επιχειρήματα ακραία, τύπου ότι καταστρέφουν τα θεμέλια του έθνους, της οικογένειας και του καθεξής. Θα ήθελα λίγο να δούμε σε σχέση με αυτό. Πώς συμβαίνει κάτι τέτοιο και στη Λάρισα, το βλέπετε, ας πούμε, στην καθημερινότητά σας, και ποια θεωρείς ότι είναι τα αίτια, και πώς αντιμετωπίζετε από μια φεμινιστική σκοπιά ή από τη δικιά σας σκοπιά, τέλος πάντων, αυτού του τύπου η αναδίπλωση στη δεξιά, ακροδεξιά, αντιφεμινιστική, πατριαρχική. Είναι γεγονός ότι οι σκοταδιστικές απόψεις επανέρχονται. Αλλά είναι αλήθεια ότι οι σκοταδιστικές απόψεις δεν επανέρχονται μόνο από την ακροδεξιά σε όλο τον κόσμο, αλλά από το κυρίαρχο πολιτικό και οικονομικό σύστημα. Από εδώ εμείς το ζούμε χωρίς το βιώμα, χωρίς να έχουμε ακροδεξιά δηλωμένη κυβέρνηση, έτσι. Και θα αναφέρω ορισμένα παραδείγματα που συγκροτούν κάποιες τέτοιες προσπάθειες. Το 2019 η Γραμματεία Ισότητας μετονομάστηκε σε Γραμματεία Δημογραφικής και Οικογενειακής Πολιτικής. Άρα η ισότητα μπαίνει σε δεύτερη μοίρα
και στο όνομα του δημογραφικού είναι δεδομένο ότι θα τεθούν και σε αμφισβήτηση κατακτήσεις όπως και το δικαίωμα στην άπλωση κλπ. Ε, να μην ξεχνάμε που εμείς βγήκαμε και το καταγγείλαμε όλες τις φεμινιστικές συλλογικότητες, τη δήλωση του Υφυπουργού Υγείας του Βαρτζόπουλου ότι η ανισότητα είναι φυσική, είναι βιολογική, έτσι. Και ότι η γυναικοκτονία έχει μια βιολογική βάση. Αυτό βγήκε και είπε ο Υπουργός της Κυβέρνησης, που δεν θεωρεί τον εαυτό του ή δεν συγκαταλέγεται στην ακροδεξιά. Επίσης, δεν ξεχνάμε ότι το 2021 επιχειρήθηκε το πρώτο συνέδριο, Πανελλήνιο Συνέδριο Γονιμότητας και Αναπαραγωγικής Αυτονομίας, υπό την αιγίδα της Προέδρου της Δημοκρατίας, της Εκκλησίας και πολλών άλλων φορέων, σε μια προσπάθεια να ασκηθεί έλεγχος στα σώματά μας πάλι και στην αναπαραγωγική μας αυτονομία. Από τις αντιδράσεις που ακυρώθηκε. Επίσης, να μην ξεχνάμε ότι το υλικό της καμπάνιας για το αγέννητο παιδί, που ήταν μια καμπάνια που φαινόταν ότι εκπορευόταν από εκκλησιαστικούς κύκλους, διανεμήθηκε στα σχολεία πρωτοβουλία του Υπουργείου Παιδείας. Και αυτό που σε θεσμικό επίπεδο επίσης, στο οποίο αντιδράσαμε, αλλά δεν καταφέραμε και πολλά πράγματα, ήταν η προώθηση της υποχρεωτικής συνεπιμέλειας, έτσι, χωρίς να λαμβάνεται υπόψη τίποτα, με τη λογική ότι ένας κακοποιητής σύζυγος μπορεί να είναι παρόλα αυτά καλός πατέρας. Αυτά συμβαίνουν εδώ χωρίς να θεωρείται και η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας αυτή τη στιγμή ακροδεξιά, αν και οι υπουργοί έχουν, πολλοί υπουργοί της έχουν ακροδεξιό παρελθόν. Τώρα, συνολικά, αν το δούμε συνολικότερα, ναι, όντως θα δούμε ότι ζούμε σε μια περίοδο νεοφιλελεύθερης και νεοσυντηρητικής αυταρχικής στροφής, που εγώ το είπα και πριν, εκπορεύεται από τα κυρίαρχα κέντρα εξουσίας και όχι μόνο από την ακροδεξιά. Η ακροδεξιά απλά βρίσκει ανοιχτό το δρόμο και στρωμένο το έδαφος από την νεοφιλελεύθερη αυταρχική διαχείριση όλων των ευρωπαϊκών σχεδόν κυβερνήσεων, και συγκροτείται αυτή τη στιγμή στην αντιμεταναστευτική και αντι-gender στρατηγική. Όπως αυτά κωδικοποιούνται σε αυτό τον συγκεκριμένο και πολύ προβληματικό όρο anti-woke κουλτούρα. Αυτή τη στιγμή παρουσιάζεται η ακροδεξιά ως θεματοφύλακας των δυτικών αξιών, και αναγορεύει ως εχθρό τα φεμινιστικά και τα αντιρατσιστικά κινήματα. Το Ισλάμ, τον δικαιωματισμό, τη ριζοσπαστική κοινωνική θεωρία, τις σπουδές φύλου, όλα αυτά αυτή τη στιγμή μπαίνουν στην προσπάθεια της ακροδεξιάς μάλλον προσπαθεί να εναντιωθεί σε όλα αυτά η ακροδεξιά. Βέβαια, εντάξει, εμείς καταλαβαίνουμε ότι αυτό που επιχειρείται στην ουσία από την ακροδεξιά είναι να ανακατευθυνθεί στην ουσία ο θυμός των καταπιεσμένων, όχι στη ρίζα του προβλήματος, αλλά σε αυτές και αυτούς που δεν έχουν τίποτα, που ζουν αποκλεισμένοι. Εξάλλου το διέρη και βασίλευε είναι μια μέθοδος που έχει εφαρμοστεί χρόνια πολλά, και προφανώς και απέναντι στο φεμινιστικό κίνημα, γιατί το έργο το έχουμε ξαναζήσει, έτσι. Και είναι προφανώς κομβική η συμβολή του φεμινισμού στην αναχέτηση και του καταστροφικού καπιταλισμού και των σύγχρονων φασισμών, θα έλεγα. Ωραία. Κάνοντας ένα απολογισμό όσων έχουν συμβεί από τη σκοπιά του
φεμινιστικού και ΛΟΑΤΚΙ κινήματος στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια, σε ποια σημεία θα στεκόσουν ότι αποτελούν σημαντικές επιτυχίες, νίκες, στο ορόσημα στη δράση, και μετά να δούμε λίγο και τις σημαντικές αποτυχίες. Αλλά ξεκινάμε με τις επιτυχίες. Ε, Στην Ελλάδα νομίζω δύο γεγονότα ήταν καθοριστικά για να ανασυνταχθεί το φεμινιστικό κίνημα. Η γυναικοκτονία της Ελένης στο Παλούδι και η δολοφονία του Ζάκου του Κωστόπουλου το 2018. Τότε στην ουσία ανασυντάχθηκε το φεμινιστικό κίνημα, αναδεικνύοντας ότι η έμφυλη βία δεν αφορά επί της ουσίας μεμονωμένα περιστατικά, δεν αφορά την κακιά στιγμή, ούτε την κακιά ώρα, ούτε τη φάση που χάλασε, αλλά μια πατριαρχική τάξη πραγμάτων. Νομίζω ότι έτσι και συζητώντας και με άλλους άλλες θηλυκότητες που συμμετέχουμε στο φεμινιστικό κίνημα, αν θέλουμε να κωδικοποιήσουμε κάποιες επιτυχίες του φεμινιστικού κινήματος αυτά τα χρόνια, είναι πρώτον η ορατότητα. Πλήθος πλέον καταγγελιών για έμφυλα περιστατικά έρχονται στο φως. Μαζικές φεμινιστικές πορείες γίνονται για την υποστήριξη των επιζητασών και μέσα και έξω τις δικαστικές αίθουσες. Το δεύτερο που πετύχαμε είναι, εκτός από την ορατότητα, το είπα λίγο πιο πριν, ότι πολλές θηλυκότητες πλέον παίρνουν κουράγιο και καταγγέλνουν. Οπότε αυτό το θεωρώ μια επιτυχία του φεμινιστικού κινήματος. Τρίτο, ότι η γυναικοκτονία πλέον έχει καθιερωθεί ως όρος στο δημόσιο διάλογο, στην ουσία αναταράσσοντας την πατριαρχική γλώσσα. Έτσι, αυτό κάνει η λέξη γυναικοκτονία, γιατί δεν επιδιώκουμε μάλλον δεν επιδιώκουμε να θεσπιστούν διαφορετικές ποινές για το αδίκημα της γυναικοκτονίας, αλλά διαταράσσουμε την πατριαρχική γλώσσα που μέχρι τώρα αντιμετώπιζε αυτά τα εγκλήματα ως κακιά στιγμή, ως οικογενειακή τραγωδία, ως τη σκότωση γιατί την αγαπούσε κλπ. Ένα ακόμα πολύ σημαντικό που πετύχαμε είναι με αλληλεγγύη να στηρίζουμε τον αγώνα κάθε αδελφής μας που απέναντι σε ένα δικαστικό σύστημα προσπαθεί να σταθεί και να αντιμετωπίσει και τους ταξικούς φραγμούς που δημιουργούνται εξαιτίας του οικονομικού. Και το τελευταίο θεωρώ είναι πολύ σημαντικό, ότι σε κάθε πόλη υπάρχουν λιγότερες ή περισσότερες δυνάμεις, κάποια φεμινιστική συλλογικότητα, δημιουργώντας έτσι δίκτυα αλληλεγγύης και αλληλοϊποστήριξης. Αυτά νομίζω ότι είναι έτσι γενικές γραμμές τα θετικά, οι επιτυχίες μας. Τώρα, όσον αφορά τις αποτυχίες ή τις ελλείψεις, και αυτές είναι πολλές, έτσι. Η αλήθεια είναι ότι τα νούμερα εδώ είναι δεν είναι υπέρ μας, γιατί δεν έχουμε παρατηρήσει κάποια σοβαρή μείωση παρόλη την ορατότητα, παρόλε τις καταγγελίες κλπ. Στα περιστατικά έμφυλης βίας, οπότε αυτό δεν μας αφήνει να ησυχάσουμε, δεν μπορούμε να μπούμε σε κάποιον εφησυχασμό, γιατί δεν υπάρχει ένα αποτέλεσμα να πεις ότι αυτό το έχεις πετύχει. Οπότε είναι μερικές φορές που νιώθουμε και αδύναμα απέναντι σε αυτό το ζόφο που μας περιβάλλει και διαρκώς ζούμε ζούμε εδώ και πολλά χρόνια μια διαρκή συνθήκη κρίσης, οικονομική, πολιτική, ενεργειακή, στεγαστική, κλιματική. Δηλαδή, πολλά επίθετα μπορούμε να δώσουμε σε αυτή την κρίση.
που στην ουσία κανονικοποιεί την κοινωνική οδύνη και την κρατική αμέλεια. Ε, και είναι στιγμές που εντάξει, και εμείς παρετούμαστε και εμείς λυγίζουμε, γιατί δεν βλέπουμε κάποιο ορατό αποτέλεσμα, γιατί αναγνωρίζουμε τις λιγοστές μας δυνάμεις. Ε, εντάξει, και τότε βέβαια, εντάξει, μπορεί να κλωβιστούμε και σε ένα, πώς το λένε, σύστημα self-care, δηλαδή απόλυτης μοναξιάς. Αλλά τέλος πάντων αυτό είναι μια διαδικασία, νομίζω, που τη ζουν τα κινήματα, έτσι κι αλλιώς είναι μια κυκλική διαδικασία και αγώνων και αναστοχασμού κλπ. Οπότε η απεσιοδοξία, η μελαγχολία εναλλάσσεται με την πεποίθηση ότι η ιστορία επιφυλάσσει εκπλήξεις, ακόμη και στους πιο απεσιόδοξους. Ωραία. Γιατί αναφέρθηκε στην ιστορία και η ιστορία έχει εκπλήξεις. Αν κάποτε μπορέσουμε να την αλλάξουμε την ιστορία, πώς θα ήθελες, θα σκεφτόσουν να είναι ο κόσμος και γενικά και ειδικά στα θέματα έμφυλων σχέσεων και σεξουαλικότητας. Ε, Θα πω ορισμένα πράγματα έτσι που τα έχουμε συζητήσει και στην συλλογικότητά μας. Γιατί στην ουσία αντιλαμβανόμαστε το φύλο και τη σεξουαλικότητα. Μάλλον αντιλαμβανόμαστε το φύλο και η σεξουαλικότητα αποτελούν διακυβεύματα που ακουμπούν όλες τις πτυχές της ζωής. Αφορούν τη σχέση με τον εαυτό μας, τη σχέση με τον κόσμο. Το φύλο εμπλέκεται επίσης και με άλλες διακρίσεις, την τάξη, τη φυλή. Ε, Όλα αυτά διαμορφώνουν συνθήκες καταπίεσης και εκμετάλλευσης. Στην ουσία αυτή τη στιγμή ανιχνεύουμε αυτό που μας ενώνει. Ε, Κυρίως ας πούμε σε αυτό συμφωνούμε πιο πολύ. Ότι μας ενώνει η αντίθεσή μας απέναντι σε ένα σύστημα που κατηγοριοποιεί τις ζωές μας και τα σώματα σε άξια και ανάξια να βιωθούν. Και η διεκδίκηση του δικαιώματος στη ζωή, την ελευθερία και την αυτοδιάθεση είναι αυτό που μπαίνει σαν πρωταρχικός στόχος και σκοπός. Οπότε επιδιώκουμε αυτή τη στιγμή να ανοίξουμε ρογμές στην πατριαρχία μέχρι να την καταστρέψουμε, λέμε. Αυτός είναι ο στόχος, ο μακροπρόθεσμος. Θέλουμε να χτίζουμε αναχώματα σήμερα χειραφέτησης. Αυτό προσπαθούμε τουλάχιστον μέσα από την πολιτική της στοργής. Η λέξη έχει διπλή σημασία και είναι μια λέξη που η λέξη στοργή αναδύθηκε από το κίνημα για το Ζακ, ενάντια στην δολοφονία για τον Ζακ Μοστόπουλο, που η λέξη στοργής σημαίνει και μια μαχητικότητα, αλλά ταυτόχρονα και μια συντροφική επούλωση τραυμάτων. Θέλουμε να ταρακουνήσουμε ακλόνητες βεβαιότητες που μας συνοδεύουν από τα πρώτα στάδια της ζωής μας και μας εγκαλούν να εκπληρώσουμε συγκεκριμένες νόρμες. Θέλουμε να ανοίξουμε γνωστικά παράθυρα, οπότε μπαίνουμε σε μια διαδικασία αυτομόρφωσης, συζήτησης και αλληλομόρφωσης. Εν τέλει, ναι, αν μπορώ να το πω έτσι με λίγες λέξεις, οραματιζόμαστε έναν κόσμο που οι ζωές μας δεν θα ταξινομούνται ανάλογα με τις παραγωγικές μας δυνατότητες, το σεξουαλικό μας προσανατολισμό, την έκφραση, τα χαρακτηριστικά του φύλου μας. Ονειρευόμαστε έναν κόσμο ελευθερίας, δικαιοσύνης, χειραφέτησης. Διεκδικούμε μια κοινωνία χωρίς διακρίσεις, χωρίς σεξισμό, ρατσισμό και ομοφοβία, χωρίς εν τέλει αυτό που γεννά όλα αυτά, τον καπιταλισμό και την πατριαρχία. Πολύ ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Και κάπου εδώ ολοκληρώνουμε. Θέλω να σας ευχαριστήσω ιδιαίτερα, Νίνα, για την συζήτηση μας σήμερα. Νομίζω ήταν πολύ ουσιαστική και περιεκτική και στην όψη βασικά σκηνιά και των συζητήσεων που είχαμε κατά καιρούς στα πλαίσια του ερευνητικού προγράμματος.
και θα ήθελα να σας προσκαλέσω να δείτε τη δουλειά του έργου και την επικοινωνία των ερευνητικών αποτελεσμάτων και αυτή τη συζήτηση, αλλά και πολλά περισσότερα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης που χρησιμοποιούμε, που χρησιμοποιεί το FIAS, που είναι το Facebook, είναι το Instagram, είναι το Χ και είναι το Spotify, στο οποίο θα υπάρχει και αυτή η συζήτηση, αλλά και το YouTube, το οποίο αυτή η συζήτηση θα έχει και αγγλικούς υπότιτλους. FIAS, Engendering Democracy. FIAS project has received funding from the European Union's Horizon Europe Research and Innovation Programme.